Αν θέλεις να γνωρίσεις προσεγγίσεις, μεθόδους και πρακτικές για τη διδασκαλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα σχολεία, αν θέλεις να γνωρίσεις ευρωπαϊκά προγράμματα για την ενίσχυση της ευρωπαϊκής διάστασης στην εκπαίδευση, τότε η ενότητα 4 της πλατφόρμας μικρομάθησης Motivate είναι για εσένα. Με την ολοκλήρωση της ενότητας 4 θα λάβετε πιστοποίηση. Εσύ ακόμα να κάνεις την εγγραφή σου